Συγγνώμη κυρία, φοράτε την μπλούζα σας ανάποδα. Οχ, δεν το πρόσεξα, σας ευχαριστώ πολύ. Πω, τι ντροπή. Δεν πειράζει, σε όλους μπορεί να συμβεί. Τώρα που φόρεσα κανονικά την μπλούζα μου, ας πούμε δύο λόγια για τη λέξη που μάθαμε σήμερα. Η λέξη ανάποδα είναι επίρρημα. Χρησιμοποιούμε τη λέξη ανάποδα όταν θέλουμε να πούμε πως κάτι συμβαίνει με τρόπο διαφορετικό από τον συνηθισμένο. Ας πούμε ότι μπαίνω με το αυτοκίνητό μου σε έναν μονόδρομο, στον οποίο όλα τα αυτοκίνητα πηγαίνουν δεξιά. Εγώ όμως πηγαίνω αριστερά. Τι κάνω? Πηγαίνω ανάποδα. Υπάρχει και το επίθετο ανάποδος, ανάποδη, ανάποδο. Το επίθετο χρησιμοποιούμε πολύ συχνά για να χαρακτηρίσουμε έναν άνθρωπο. Τι ανάποδος άνθρωπος? Δηλαδή δύστροπος, άνθρωπος που συμπεριφέρεται άσχημα. Πολύ συχνά το επίθετο χρησιμοποιούμε για να χαρακτηρίσουμε ένα χρονικό διάστημα στο οποίο συνέβησαν πολλά δυσάρεστα γεγονότα. Τι ανάποδος μήνας, ανάποδη μέρα, ανάποδη εβδομάδα, ανάποδη χρονιά. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα. Τα λέμε πολύ σύντομα. Γεια σου!